6 γιοταχή αυτοκίνητα και άλλες τόσες μοτοσικλέτες έγιναν παρανάλωμα της φωτιάς. Μεγάλες ζημιές προκλήθηκαν και σε μια καφετέρια. Τα αυτοκίνητα κεγόντουσαν και δεν μπορούσε να έρθει η πυροσβεστική υπηρεσία. Η αστυνομία και τα ΜΑΤ κόψαν τον δρόμο και περιμέναν, αγνούσανε. Όλα έγιναν λίγο μετά τις 10 το βράδυ στο πάρκινγκ του Θεάτρου Πέτρα στην Πετρούπολη, όπου χιλιάδες άτομα παρακολουθούσαν ροκ συναυλία. Μια ομάδα από 50-60 νεαρούς που φορούσαν κουκούλες και κράνη και ήταν εφοδιασμένοι με βόμβες, μολότοφ και πέτρες, άρχισαν να σπάνε και να πυρπολούν αυτοκίνητα και μοτοσικλέτες. Ορισμένα από αυτά έλυσαν τα χειρόφρενά τους με αποτέλεσμα φλεγόμενα να κυλήσουν προς το δρόμο που οδηγούσε στο χώρο του θεάτρου. Ήταν αρκετά άτομα, οι περισσότεροι φοράγανε κουκούλες. Και είδαμε απλώς ότι πετάγανε πέτρες. Ήρθαμε το μηχανάκι μέχρι εδώ, ήταν γύρω στα 100 άτομα όλα με κουκούλες. Πετάγανε μολότοφ στα αυτοκίνητα και τα καίγανε. Οι ταραξίες όμως άρχισαν να πετούν μολότοφ και πέτρες και στα αυτοκίνητα της πυροσβεστικής, καθώς και στους άνδρες των δημιουργών των ΜΑΤ που επιχειρούσαν να φτάσουν στο πάρκινγκ του θεάτρου. Οι αστυνομικοί αναγκάστηκαν να κάνουν χρήση δακρυγόνων για να μπορέσουν να τους διαλύσουν. Την ίδια ώρα οι θαμώνες της συναυλίας προσπαθούσαν να απομακρυνθούν από το χώρο των επεισοδίων. Τα αυτοκίνητα δεν προχωρούσαν με τίποτα. Κάποια στιγμή άρχισαν και πέστανε πέτρες και μολότοφ. Υπήρχε η δημιουργία των ΜΑΤ και μόνο με τη συνεργασία τους μπορέσαμε να ανέβουμε πάνω. Φτάσαμε στα πρώτα καιόμενα αυτοκίνητα, τα οποία ήταν 4 γιοταχή και 2 μηχανές. Τα σβήσαμε και μετά σιγά σιγά, εφόσον άδειαζε ο χώρος, ανέβηκαν προς τα πάνω. Όπως κατήγγειλε Δημοτικός Σύμβουλος της Αντιπολίτευσης του Δήμου Πετρουπόλεως, το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης είχε απαγορεύσει τη διεξαγωγή της συγκεκριμένης συναυλίας. Αν δόθηκε εντολή να ακυρωθεί και δεν ακυρώθηκε, θα πρέπει να έχουν ευθύνες η Δημοτική Αρχή. Εμείς, σαν Δημοτικοί Σύμβουλοι, ντρεπόμαστε με αυτή την κατάσταση που δημιουργήθηκε σήμερα εδώ. Η Δημοτική Αρχή πάντως ρίχνει ευθύνες και στην αστυνομία. Ενώ υπήρχαν πληροφορίες για όλη αυτή την κατάσταση, η αστυνομία βρισκόταν στην Πετρούπολη έτοιμη να παρέμβει. Δεν παρέμβηκε τη στιγμή που ήταν 50 άτομα εδώ απ' έξω και δημιουργούσαν την κατάσταση. Το συνολικό ύψος των ζημιών που προκάλεσαν οι ταραξίες στα οχήματα και στην καφετέρια ξεπερνά τα 50 εκατομμύρια δραχμές. Οι αστυνομικοί έκαναν 18 προσαγωγές υπόπτων ατόμων. Διενεργείται προανάκριση για να εξακριβωθεί αν έχουν σχέση με τα επεισόδια, κάτι που θα έχει ως αποτέλεσμα και την προσαγωγή του στον εισαγγελέα.